Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με τον Μιχαήλ Άγγελο, μεγαλοφυή καλλιτέχνη και άνθρωπο, και πιο συγκεκριμένα με το έργο του στην οροφή της Καπέλας Sistina στο Βατικανό. Μαθήτευσε για ένα διάστημα στο εργαστήριο του ζωγράφου Ντομένικο Γκιρλαντάιο. Εκδήλωσε όμως από νωρίς την προτίμησή του στη γλυπτική, την οποία αντίθετα από τον Λεωνάρντο θεωρούσε ανώτερη από τη ζωγραφική. Μελέτησε συστηματικά το έργο των Τσιότο Ντονατέλο Μασάτζιο, καθώς και δημιουργίες Ελλήνων και Ρωμαίων γλυπτών που είχε την ευκαιρία να γνωρίσει στη συλλογή του Λορέντσο ντε Μέντιτσι στη Φλωρεντία. Το Μιχαήλ Άγγελο δεν διακρίνει η ευρύτητα ενδιαφερόντων του Λεωνάρντου. Το ενδιαφέρον του επικεντρωνόταν στον άνθρωπο, στην έκφραση του εσωτερικού του κόσμου και στην ομορφιά του σώματός του. Έτσι, από νωρίς το ανθρώπινο σώμα δεν παρουσίαζε μυστικά για τον καλλιτέχνη, ο οποίος ήταν σε θέση να το σχεδιάζει από όλες τις οπτικές γωνίες, γεγονός που εντυπωσίαζε ιδιαίτερα τους σύγχρονους του. Το 1508 ο Ιούλιος Β ζήτησε τον Μιχαήλ Άγγελο να αναλάβει τη ζωγραφική διακόσμηση της οροφής της Καπέλας Sistina, ενός ορθογώνιου σε κάτωψη παρεκκλησίου που είχε χτίσει ο Πάπας Σίξτος ο τέταρτος στο Βατικανό. Οι μακρύ τείχοι του ναού είχαν ήδη διακοσμηθεί από σημαντικούς καλλιτέχνες του τέλους του 15ου αιώνα, όπως ο Μποτιτσέλι, ο Περουτζίνο, ο Γκιρλαντάιο και άλλοι. Η τοιχογράφηση της οροφής του παρεκκλησίου, στην οποία ο Μιχαήλ Άγγελος εργάστηκε εντελώς μόνος, ολοκληρώθηκε σε 4 χρόνια. Το πληθωρικό και αριστουργηματικό αυτό έργο κατέπληξε τους σύγχρονους του με την τελειότητα της οργάνωσης της σύνθεσης, την άψογη σχεδίαση των μορφών και των άλλων εικονογραφικών στοιχείων και την αρμονία των χρωματικών συνδυασμών. Είναι δύσκολο για ένα κοινό θνητό να φανταστεί πως ήταν δυνατόν να κατορθώσει ένας άνθρωπος ό,τι κατόρθωσε ο Μιχαήλ Άγγελος μέσα σε 4 χρόνια, δουλεύοντας μόνος πάνω στις καλοσχέσεις της Παπικής Εκκλησίας. Αυτή καθεαυτήν η σωματική προσπάθεια που χρειάστηκε για να ζωγραφίσει στην οροφή τις τεράστιες τοιχογραφίες, για να προετοιμάσει και να σχεδιάσει με λεπτομέρειες τα θέματα και να τα μεταφέρει στο θόλο, πρέπει να ήταν απίστευτη. Ήταν αναγκασμένος να ξαπλώνεται ανάσκελα και να ζωγραφίζει κοιτάζοντας προς τα πάνω. Οι εκπληκτικές αυτές γυμνές μορφές μαρτυρούν την ικανότητα του Μιχαήλ Άγγελου να σχεδιάζει το ανθρώπινο σώμα σε όλες τις τάσεις και από οποιαδήποτε οπτική γωνία. Βλέποντας όλον αυτόν τον πλούτο των μορφών σε μία φωτογραφία, μπορεί να υποθέσουμε πως η οροφή είναι παραφορτωμένη, χωρίς ισορροπία. Καθώς όμως μπαίνουμε στην εκκλησία, μία από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις μας είναι πόσο απλή και αρμονική φαίνεται η οροφή αν την δούμε μονάχα σαν ένα δείγμα έξοχης διακόσμησης και πόσο ξεκάθαρη είναι η συνολική διάταξη. Από τότε που καθαρίστηκε από το παχύ στρώμα της καπνιάς και της σκόνης, στη δεκαετία του 1980, τα χρώματα φανερώθηκαν δυνατά και φωτεινά. Κάτι αναγκαίο εφόσον η οροφή θα έπρεπε να είναι ορατή μέσα σε ένα παρεκκλήσι με τόσα λίγα και στενά παράθυρα. Ίσως η πιο ξακουστή και η πιο εντυπωσιακή είναι η δημιουργία του Αδάμ. Κανένας όμως δεν πλησίασε ούτε από μακριά την έκφραση του μεγαλείου που συνδέεται με το μυστήριο της δημιουργίας με τόση απλότητα και δύναμη όσο ο Μιχαήλ Άγγελος. Ο τρόπος με τον οποίο ο Μιχαήλ Άγγελος κατόρθωσε να κάνει το άγγιγμα του θεϊκού χεριού κέντρο και οπτική εστία της εικόνας και το πώς μας έδωσε να καταλάβουμε την έννοια της παντοδυναμίας με την άνεση και τη δύναμη της χειρονομίας της δημιουργίας είναι ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα στην τέχνη. Ένα από τα μυστικά της τέχνης του που οι άνθρωποι δεν έπαψαν να θαυμάζουν είναι πως όσο και να αφήνει τα σώματα να συστρέφονται με βίαιες κινήσεις, τα περίγραμματά τους παραμένουν σταθερά, απλά και ήρεμα. Ο λόγος είναι πως από την αρχή προσπάθησε πάντα να συλλάβει τις μορφές του σαν να ήταν κρυμμένες στο ακατέργαστο μάρμαρο.